ζωή μας περιφρονημένοι βγήκαμε στη θάλασσα του Ιωνίου. Μια χούφτα γης να ακουμπήσουμε τη ζωή μας. Αυτό ζητήσαμε μόνο. Μα πόσο αγαπούσαμε εκείνη τη θάλασσα. Ώρες ήταν τόσο γαλήνια και ήσυχη που έλεγες πως είναι η πιο όμορφη θάλασσα του κόσμου, που κοιμάται και ανασένει. Άλλοτε όμως λες και την έπιανε μανία και ανταριαζότανε. Αγαπούσαμε εκείνη τη θάλασσα κι όσο ήταν ήρεμη σαν γυάλινος καθρέφτης κι όσο σήκωνε βουνό τα κύματά της, εμάς τόσο μας γοήτευε